Σήμερα ο Χριστός μας εκτόξευσε τα φοβερά που λέει στους υποκριτές, εκτός από τους γραμματείς και τους φαρισαίους εκείνης της εποχής, η οποία και ιστορικά μας περιγράφει το Ευαγγέλιο, αλλά στους υποκριτές και τους φαρισαίους κάθε εποχής. Εκείνα τα φοβερά ουέ, τα οποία ως πνευματική ορφαία περνάνε μέσα στην καρδιά μας και την χαράζουν και την ανακατεύουν και την τρυπάνε και την λιένουν για να εκρέψει το οποίο των παθών και να δούμε τι πραγματικά είμαστε. Αυτά λοιπόν τα φοβερά ουέ δείχνουν το μέτρο της υποκρισίας μας. Και βέβαια, αν παρακολουθήσουμε το πάθος της υποκρισίας από την ημέρα που μας μίλησε η Εκκλησία μας για τον θάνατο και την Ανάσταση του Λαζάρου μέχρι σήμερα, έχουμε να κάνουμε μερικές παρατηρήσεις. Ο Χριστός μας, ενώ ανέστησε τον Λάζαρο και είδαν το θαύμα πολύ παρευρισκόμενοι, εν τούτης, το Ιουδαιοφαρισαϊκό κατεστημένο, επειδή φθονούσε τον Κύριο και έκρυβε τον χρόνο του υποκριτικά, δίνοντάς του έναν μαγεία νοοτυπίας, λοιπόν, έφτασαν στο σημείο να θέλουν να σκοτώσουν τον Λάζαρο για να εξαφανίσουν τα πιστήρια της Ανάστασης. Και βέβαια ο Κύριος ανιστά τον Λάζαρο και με αυτό το θαύμα δείχνει ότι ο θάνατος δεν υπάρχει πια, δεν μας εξουσιάζει, όχι δεν υπάρχει σαν φυσική πραγματικότητα, θα αντιμετωπίζουμε καθημερινά, αλλά δεν έχουμε αγωνία για το θάνατο, γιατί εκεί που κατεβούμε κατέβηκε ο Χριστός μας πριν από εμάς για μας, μας στρέφει την προσοχή ο Ιερός Ευαγγελιστής να φύγει η προσοχή μας, δηλαδή η εξωστρέφεια του μας από τα εξωτερικά και να πέσει μέσα στην καρδιά μας, όπου υπάρχει ένας καρδιακός τάφος στο καθένα από εμάς και όπου σύπεται ο Λάζαρος του καθενός μας, δηλαδή ο παλιός άνθρωπος με τις επιθυμίες και τις κακούς λογισμούς και τα πάθη. Και αφού λοιπόν πονέσουμε βλέποντας την κατάνοια μας, να φωνάζουμε συνεχώς και διαρρήπτως προς τον μόνο δυνάμενο σώζον. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν, μέχρι ότου ακούσουμε την τελευταία φωνή. Λάζαρε, έρθω έξω. Και να μας αναστήσει ο Χριστός μας, να αισθανθούμε μέσα του, μέσα σε εκείνον, μέσα στο φως του, αναγεννισμένοι, γευόμενοι την αιωνιότητα του Χριστού μας, γευόμενοι την ανθρωπότητα του Χριστού μας, κατά χάρη τιμής, ως τον αυτογενή άνθρωπο. Την Κυριακή των Βαρύων βλέπουμε τον Χριστό να μένει διαλεκτικά στα Ιεροσόλυμα και ο φως μας δεν τον κραυγάζει, ως ανά εν της υψής της, ευλογισμένος προερχόμενος εν ονόματι Κυρίου. Αλλού της υποκρισίας και εδώ, διότι αυτοί οι άνθρωποι μετά από λίγο θα εκείνοι και θα φωνάζουν Άρων, σταύρωσαν αυτό και ελευθέρωσε τον Βαραβά. Αυτό έρχεται σε ευθεία επαφή με τους δικούς μας χαρακτήρες, με τη δική μας ιδιοσυγκρασία, με τη δική μας προσωπικότητα. Δηλαδή, πολλές φορές και εμείς αναρωτιόμαστε τι τάχανε αυτοί και καταδύσανε και που καταδύσανε, ενώ ξέρουμε όλοι ότι αρνηθήκαμε τον Χριστό για την Εκκλησία μας και ψηφίσαμε τους διαφόρους Βαραβάδες και να μας κορυδεύουν είναι και οι αείδοι. Ό,τι τις υποκρισίες λοιπόν, όχι εκείνης μόνο, αλλά τις σημερινής υποκρισίες, διότι τα κείμενα αυτά είναι εκπληκτικά σε μήκος, σε πλάτος, σε ύψος, σε βάθος. Διασχίζουν τον χρόνο και έρχονται και συναντάνε τον καθένα από εμάς μέσα στην καρδιά. Η άτακτη σικιά, άλλο παράδειγμα υποκρισία. Τι έγινε η άτακτη σικιά? Βρήκε αυτή μόνο φύλλα ο Χριστός. Πίσω από τα φύλλα, οι πατέρες είδαν τα έξωθεν καλά έργα. Νομίζω άλλος επειδή έχει κάποιο έργο, ο κάποιος είναι. Και του χρεωστεί χάρη ο Θεός να τον σώσει. Ο Θεός, αν είναι καλά εξωτερικός, ίσως σε βοηθάει κάπου να κρατήσει την καθαρότητα που έδωσε από το Άγιο Βάπτισμα, λέει ο Μάρκος Αρχίδης. Αλίμονο σου όμως, που έχει αλίμονο, θα ακούσεις όλα τα ωραία του Χριστού, αν νομίζεις ότι τα έργα σου σε σώζουν καθεαυτά. Μόνο ευχάριστο ο Χριστός σώζει. Και όχι μόνο αυτό, αλλά
της αγάπης. Έτσι, η θεραπεία μας, η διπλή θεραπεία μας. Αγάπη προς τον Θεό, στο κάτω επίπεδο, και αγάπη προς τον πλησίον, στο οριζόντιο επίπεδο. Αυτή η στρατηγική αγάπη του Χριστού, που τανίζει και εμάς επάνω στο σταυρό, εντώνει, δηλαδή τανίζει και το νου μας και την ψυχή μας και το σώμα μας στο σταυρό της προσοχής και της προσευχής και στο σταυρό του Χριστού και μας αλλοιώνει θείος. Και γινόμαστε κι εμείς μηχανήματα, αν μου επιτραπεί, έκφραση ενός σύγχρονου ασκητή, μηχανήματα του Χριστού. Το πώς λειτουργεί το μηχάνημα άνθρωπος είναι γραμμένο μέσα στο Ευαγγέλιο. Όπως παίρνει ένα πλυντήρι, έτσι, και λέει τα προγράμματα, επιλογές προγραμμάτων, πάει από τα αριστερά προς τα δεξιά. Αν το πας ανάποδα, χαλάσει τη στιγμή. Έτσι ακριβώς, αν χρησιμοποιήσεις τον εαυτό σου, όχι όπως θέλει το Ευαγγέλιο, αλλά όπως θέλουν τα μάτια σου και οι επιθυμίες σου, θα χαλάσει, θα σαπίσει. Και με αυτό το χάλασμα, αυτή τη σαπίδα, μας λιτώνει ο μόνος δυνάμεος σώζει, ο Χριστός. Είδατε πόσο όμορφα περιγράφουν τα τροπάρια, τα απόστικα τώρα των έργων, έτσι, τα τάλαντα με τα οποία μας έχει κοσμήσει ο Χριστός, ο Πατέρα, διαφορετικός, με διαφορετικό τρόπο. Άλλα τάλαντα έχω εγώ, άλλα εσύ. Γιατί υπάρχει αυτός ο διαφορετικός εξορισμός, αυτή η διαφορετική κόσμηση των ανθρώπων με τα τάλαντα? Γιατί όχι για να ανταγωνιζόμαστε μεταξύ και να συγκρίνουμε. Η σύγκριση είναι πλάνη στην πραγματική ζωή. Αλλά γιατί αυτό που δεν έχω εγώ, το έχεις εσύ. Και αυτό που δεν έχεις εσύ, το έχω εγώ. Για να αλληλοσυμπληρωνόμαστε εν Χριστώ. Δηλαδή, μέσα στη μανική, στη ψαλή αγάπη που έχει ο Χριστός για τον κόσμο και τους ανθρώπους, τι κάνει? Μας αγκαλιάζει όλους και μας εμπιστεύεται όλους σε όλους. Εκείνος εμπιστεύεται κάθε άνθρωπο σε εμάς και εμπιστεύεται και εμάς στους ανθρώπους. Αυτό το ζούμε ως τα βάθη της καρδιάς μας. Και βέβαια, πάντοτε και το σημερινό Ευαγγέλιο, έτσι όπως το αναγνώσαμε, με τα προσοχή, να τονίσει και τη δική μας προσοχή, να κάνει πιο έντονη την προσοχή μας προς τον Χριστό, ώστε να καταλάβουμε τι σημαίνει Χριστός στην καρδιά και να νιώσουμε μια αληθινή πασχαλιά.